παιδιά, είμαι ο Κώστας από The Tech Lads και καλώς ήρθατε στο νέο μας βίντεο. Σε αυτό το βίντεο λοιπόν θα δούμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα PC και θα χτίσουμε το build των 250€, το οποίο μπορούμε να βρούμε και στο group της ομάδας μας. Το build αυτό είναι ένα πολύ οικονομικό build, το οποίο είναι συνήθως για συστήματα γραφείου ή για συστήματα gaming, τα οποία έχουν πολύ μεγάλες πιθανότητες αναβάθμισης στο μέλλον και θέλουν μια καλή βάση για να ξεκινήσουμε αργά αλλά σταθερά. Στο συγκεκριμένο build έχουν γίνει μερικές αλλαγές, όπως το ότι χρησιμοποιούμε έναν ήδη υπάρχοντα σκληρό και ήδη υπάρχοντα τροφοδοτικό. Εκτός αυτού, δεν χρησιμοποιούμε τη RAM που έχουμε βάλει στο build της ομάδας μας, αλλά για RAM χρησιμοποιούμε τη G-Skill Aegis 8GB στο 3000 MHz, γιατί το σύστημα θα μπει σε γραφείο και χρειαζόμαστε αρκετή RAM για να κάνουμε τη δουλειά μας. Η μητρική που χρησιμοποιούμε είναι η ASRock Alpha320M, η οποία έχει γίνει και review από μένα στο group της ομάδας μας, την οποία μπορούμε να τη βρούμε στα 50€ περίπου και είναι μια πάρα πολύ αξιόπιστη και καλή μητρική σε αυτή τη τιμή. Υποστηρίζει όλους τους επεξεργαστές Ryzen και με BIOS Update θα υποστηρίζει ακόμα και τη νέα γενιά μέχρι και το 2020. Ο επεξεργαστής που χρησιμοποιούμε είναι ο Athlon 200G της AMD, ο οποίος είναι ένας διπύρινος με 4 thread που μπορούμε να βρούμε στην τιμή των 60€ περίπου μαζί με τα μεταφορικά. Είναι ένας αρκετά δυνατός επεξεργαστής για το σύστημα που θέλουμε και μπορεί να φέρει σφαίρας όλες τις λειτουργίες που θα θελήσουμε να κάνει. Επίσης έρχεται μαζί με τα Vega 3 γραφικά του, τα οποία είναι ισχυρά μεν για να παίξουμε μερικά ελαφριά παιχνίδια σε 720p, αλλά όχι και τόσο για να τρέξουμε βαριά παιχνίδια σε 1080p ή γενικά παιχνίδια σε 1080p με ικανοποιητικό frame rate. Οπότε αν κάποιος θέλει να παίζει παιχνίδια τύπου LOL ή CSGO σε 720p ή ίσως και 1080p με τα settings όμως όλα στα low, τότε είναι ένας πολύ καλός επεξεργαστής και θα πρέπει να το προτιμήσει. Πάμε λοιπόν να περάσουμε στο building. Το πρώτο πράγμα που θα χρειαστούμε να κάνουμε λοιπόν είναι να ανοίξουμε το κουτί, και όταν να ανοίξουμε εννοώ τα πάντα. Για να βάλουμε το ανεμιστηράκι το μπροστινό, το οποίο δεν περιέχεται μες στο κουτί όπως είναι το πισινό, το οποίο είναι το μόνο που έρχεται μαζί, πρέπει να βγάλουμε το front panel. Το front panel λοιπόν, όπως μπορούμε να δούμε, έχει κάτι τέτοια πιαστηράκια τα οποία ουσιαστικά κλικάρουν μέσα και άμα το τραβήξουμε μπορεί να βγει με σχετική δυσκολία, θα έλεγα. Τέλος πάντων, μην το φοβηθείτε, θα βγει. Αν δεν βγει, θα σπάσει. Αν και συνήθως δεν σπάνε. Αλλά τα χαμηλής ποιότητας κουτιά δεν ξέρω τι μπορεί να γίνει. Αυτό το κουτί πάλι καλά είναι καλής ποιότητας και δεν θα γίνει κάτι τέτοιο, σας το εγγυώμαι. Κουτιά του 15 με 20 όμως μην τα εμπιστεύεστε τόσο. Το πρώτο πράγμα λοιπόν που πρέπει να κάνουμε είναι να βάλουμε τους ανεμιστήρες μας. Ο ανεμιστήρας μπορούμε να δούμε ότι μπορεί να μπει είτε έτσι είτε έτσι. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι κάτι βελάκια τα οποία υπάρχουν αρκετές φορές σε μια πλευρά τους, όπου δείχνουν προς ποια πλευρά περιστρέφεται και σε ποια πλευρά πάει ο αέρας. Αλλιώς περιστρέφουμε τον ανεμιστήρα εκεί όπου κοιτάνε οι λεπίδες του και βλέπουμε από πού βγάζει τον αέρα. Αυτός ο ανεμιστήρας λοιπόν, αν θέλουμε να βάζει αέρας, πρέπει να τον βάζουμε έτσι. Επειδή ο συγκεκριμένος ανεμιστήρας έχει ξαναχρησιμοποιηθεί σε build, οι τρύπες που έχει εδώ πέρα δεν είναι φτιαγμένες για τις βίδες που μας δίνει το κουτί, αλλά για αυτές που είχε προηγουμένως, αφού αυτού του τύπου ανεμιστήρες έχουν πλαστικό μέσα, το οποίο ουσιαστικά σκάβει η βίδα και δημιουργεί έτσι τους οδηγούς για να μπει. Αυτή η βίδα ας πούμε θα μπει πανεύκολα, ενώ μια άλλη μπορεί να μην ταιριάζει, γιατί αυτή εδώ ήταν ελαφρώς μεγαλύτερη ή ελαφρώς μικρότερη. Αν ήταν μικρότερη μπορούμε να το σώσουμε, γιατί θα το ξανασκάψει καινούρια και θα μπει με ευκολία. Αφού λοιπόν έχουμε όμως τις άλλες βίδες, πάμε να το βάλουμε. Καλό είναι να βάζουμε τις βίδες μας πρώτα σε διαγωνίους, έτσι ώστε να κρατιέται σταθερό και να μην χρειάζεται να το κρατάμε με το χέρι. Θα μπορούσαμε βέβαια να το βάλουμε και έτσι, αλλά μετά θα είναι πιο δύσκολο. Οπότε πρώτα κάνουμε τη διαγώνιο για να μας βγει μετά πιο εύκολα. Αυτό δεν ισχύει μόνο στους ανεμιστήρες, αλλά σε ό,τι γενικά έχει 4 ή παραπάνω βίδες. Αφού τελειώσαμε λοιπόν με τον ανεμιστήρα, ήρθε η ώρα να βάλουμε τους σκληρούς.
Αυτό βέβαια γιατί δεν έχουμε άλλους ανεμιστήρες. Κάποιος που θα ήθελε όμως να βάλει παραπάνω, υπάρχουν άλλες 2 θέσεις στο πάνω μέρος του κουτιού. Πρώτα πρέπει να κλείσουμε το front panel με τον τρόπο που το βγάλαμε, δηλαδή απλώς βάζοντας τη θέση του και πιέζοντας. Οι σκληροί δίσκοι μπαίνουν στο drive bay το οποίο βρίσκεται εδώ πίσω. Θα χρησιμοποιήσουμε το κάτω bay το οποίο βγαίνει έτσι για να βιδώσουμε πάνω του το σκληρό δίσκο και μετά να τον βάλουμε στη θέση του. Φυσικά για χρήστες οι οποίοι το κάνουν αυτό πρώτη φορά, καλό θα ήταν να διαβάσουμε και το manual. Βλέπουμε εδώ πέρα πως σε αυτή η τσαντούλα περιέχει ό,τι βίδες χρειαζόμαστε και στο συγκεκριμένο κουτί, όπως και σε πολλά άλλα, παρέχει μικρά straps τα οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να κάνουμε καλύτερο cable management, τα οποία και θα χρησιμοποιήσουμε γιατί το τροφοδοτικό που θα χρησιμοποιήσουμε σε αυτό το build είναι αρκετά παλιό και κακό. Οπότε δεν είναι καν modular και είναι από εκείνα εκεί τα άσχημα, ξέρετε, με τα πολύχρωμα καλώδια. Το συγκεκριμένο drive bay λοιπόν λειτουργεί με κλιπάκια και όχι με βίδες όπως περίμενα, γι' αυτό και μου πήρε λίγη ώρα να καταλάβω πως δουλεύει. Οπότε προσοχή στο με ποιο τρόπο κουμπώνει πάνω στο σκληρό μας. Αφού λοιπόν έχουμε το σκληρό μας εδώ πέρα, γυρνάμε το κουτί στο πίσω μέρος του, εδώ πέρα που το είχαμε προηγουμένως, και απλώς τον βάζουμε τώρα στην θέση του, η οποία είναι εδώ πέρα. Αφήνουμε εδώ πέρα να κουμπώσει. Δεν βγαίνει όπως βλέπουμε, αλλά έχει και την επιλογή να βάλουμε μια βίδα ασφαλείας εδώ πέρα για να είμαστε εντελώς σίγουροι ότι δεν πρόκειται να βγει. Προσωπικά δεν τη βάλω γιατί από ό,τι φαίνεται είναι αρκετά γερή κατασκευή και μάλλον θα καταστραφεί ο σκληρός πρώτα και μετά θα βγει αυτό από τη θέση του. Το επόμενο πράγμα που πρέπει να κάνουμε λοιπόν είναι να βάλουμε το τροφοδοτικό μας στη θέση του. Το τροφοδοτικό μας, πώς μπορούμε να δούμε, είναι ένα αρκετά κακό κομμάτι, ένα Allied Tech, το οποίο δεν το προτείνω για χρήση σε κανέναν. Στο συγκεκριμένο PC μη ρωτήσετε γιατί αναγκάζομαι να το φτιάξουμε αυτό, δεν είναι δική μου επιλογή. Κανονικά βάλτε ένα VS450 το λιγότερο, αλλιώς πηγαίνετε σε ένα CX450, το οποίο όμως η τιμή είναι αυξημένη σχετικά με το VS. Ας πάμε λοιπόν να το βάλουμε. Το τροφοδοτικό λοιπόν έχει τον ανεμιστήρα του εδώ πέρα. Εδώ μπορούμε να δούμε ότι το κουτί μας έχει μια θέση για ανεμιστήρα, η οποία είναι για τον ανεμιστήρα του τροφοδοτικού και γι' αυτό υπάρχει και το φίλτρο. Άρα θα το βάλουμε έτσι μέσα ώστε να παίρνει αέρα από κάτω. Το τροφοδοτικό πιάνεται με 4 βίδες εδώ, εδώ, εδώ και εδώ. Λοιπόν, τώρα πρέπει να επιλέξουμε τις βίδες του τροφοδοτικού. Οι βίδες του τροφοδοτικού είναι αυτές εδώ. Αν κάνει focus η κάμερα, πίσω. Αυτές εδώ. Έχουν σχετικά πλατιά κεφαλή και περίπου τόσο μέγεθος, είναι γύρω στο μισό εκατοστό, λίγο παραπάνω ίσως. Βάζουμε λοιπόν το τροφοδοτικό έτσι ώστε να βλέπουμε τις οπές του. Ίσως να χρειάζεται να το πιάσουμε από πίσω έτσι όπως κάνω εγώ και αρχίζουμε και βιδώνουμε. Βάζουμε τη μία βίδα και μετά, για να μην χρειάζεται να το κρατάμε και να μην στηρίζεται όλο το βάρος σε μια βίδα, πάμε και βάζουμε τη δεύτερη. Θέλει αρκετή προσοχή να έχουμε όλες τις τρύπες να κοιτάνε στις θέσεις τους, δηλαδή να είναι aligned ας πούμε, γιατί μετά άμα δεν το κάνουμε καλά πρέπει να χαλαρώσουμε τις βίδες, να το κουνήσουμε ή να τις βγάλουμε στη χειρότερη περίπτωση. Εφόσον βάλαμε λοιπόν το τροφοδοτικό μας, ήρθε η ώρα για το cable management. Ας πάρουμε λίγο τις βίδες από εδώ. Βλέπουμε πως η μητρική μας
έχει ήδη μερικά, η μητρική μας λέω. Βλέπουμε λοιπόν πως το κουτί μας έχει ήδη μερικά καλώδια, τα οποία είναι USB, HD audio και άλλα USB και αυτά που χρειαζόμαστε για το κουμπί του, τα LED του και το reset button. Αυτά λοιπόν θα πάνε στη μητρική. Οπότε αυτά περιμένουν μέχρι στιγμής. Αυτά που θα χρειαστούμε σίγουρα είναι τα καλώδια του τροφοδοτικού. Λοιπόν, συνήθως όλες οι μητρικές πλέον, το 24πινο, το οποίο είναι αυτό εδώ, το έχουν κάπου εδώ πέρα. Οπότε είναι καλό να το έχουμε κάπου εδώ πέρα βγαλμένο. Αυτό εδώ είναι το PCIe για την κάρτα γραφικών μας, οπότε δεν θα το χρειαστούμε. Άρα αφού δεν το χρειαζόμαστε, το βάζουμε απλώς εδώ κάτω και το αφήνουμε να υπάρχει. Αυτά εδώ είναι τα SATA καλώδια. Τα SATA καλώδια πρέπει λοιπόν να μπουν στον σκληρό μας. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτό που είναι πιο κοντά σε σχέση με τα άλλα, έτσι ώστε ο σκληρός μας να παίρνει ρεύμα, αλλά να μην χρειάζεται να έχουμε το καλώδιο έτσι. Να το βάλουμε και αυτό εδώ πέρα όπως βάλαμε και αυτό το PCIe. Αυτό εδώ πέρα είναι το καλώδιο 4pin του CPU, αν και πλέον τα τροφοδοτικά έχουν κυρίως 8 πίνα, και ένα τετράπινο θα κάνει τη δουλειά του, γιατί ένα τετράπινο μπορεί να δώσει μέχρι περίπου 180 με 200 W, οπότε πολύ δύσκολα θα χρειαστούμε ακόμα και το 8 πίνο. Αυτό συνήθως βρίσκεται εδώ πάνω. Δεν ξέρω τώρα πώς θα το περάσουμε, γιατί από ό,τι φαίνεται δεν πολύ φτάνει. Μάλλον θα χρειαστεί να κάνουμε πατέντα, αλλά το έχουμε κάπως έτσι. Αυτά εδώ πέρα είναι τα Molex, τα λεγόμενα, τα οποία δεν θα τα χρειαστούμε, πέραν από το να συνδέσουμε το φανάκι μπροστά. Αλλά αφού το κουτί έχει κάποιες σοπές από εδώ πέρα, απλώς θα περάσουμε το καλώδιο, θα το συνδέσουμε έτσι. Μισό λεπτό να δω, αυτό εδώ είναι με τρίπινο, οπότε θα μπει στη μητρική, άρα δεν χρειάζεται Molex, οπότε θα βάλουμε και το Molex καλώδιο εδώ κάτω και θα περάσουμε μετά το καλώδιο για το φανάκι. Το κουτί μας λοιπόν μέχρι στιγμής είναι έτοιμο και πρέπει πλέον να βάλουμε τη μητρική μας. Άρα το παίρνουμε, το βάζουμε σε μια άκρη και αρχίζουμε να δουλεύουμε στη μητρική. Προχωράμε λοιπόν στο ενδιαφέρον κομμάτι, το οποίο είναι η μητρική, ο επεξεργαστής και η RAM. Αρχίζουμε λοιπόν από τη μητρική. Κλασικά ανοίγουμε πρώτο το κουτί. Manual, όποιος θέλει να το διαβάσει, το προτείνω κιόλας άμα δεν είσαι έμπειρος χρήστης. Ένα CD με drivers, το οποίο δεν θα χρησιμοποιήσουμε γιατί θα κατεβάσουμε από το ίντερνετ, γιατί ποιος έχει πλέον CD. Μία βίδα για άμα θέλουμε να βάλουμε M.2 σκληρό δίσκο, γιατί η μητρική μας έχει τη δυνατότητα να πάρει. Αυτό που πάντα ξεχνάω συνήθως και είναι το λεγόμενο backplate της μητρικής ή αλλιώς το λαμάκι. Δύο καλώδια SATA, τα οποία θα χρησιμοποιήσουμε για να συνδέσουμε το σκληρό μας δίσκο. Και τέλος τη μητρική μας την ίδια, η οποία βρίσκεται μέσα σε αντιστατικό κάλυμα. Αυτό βρίσκεται κυρίως εδώ πέρα για να μην φορτιστεί κατά λάθος από στατικό ηλεκτρισμό και κάψει τίποτα, αν και συνήθως υπάρχουν ειδικοί πυκνοτές οι οποίοι απορροφούν το φορτίο, έτσι ώστε να μην γίνει ζημιά στα κομμάτια μας. Οπότε παίρνουμε την μητρική, τη βγάζουμε λοιπόν από το κουτί της, αφήνουμε παραδίπλα, βάζουμε μέσα στο κουτί τα άλλα πράγματα που βγάλαμε και δεν θα χρειαστούμε για την ώρα και το κουμπάμε κάπου πιο δίπλα. Αυτό είναι το mousepad μου και το χρησιμοποιώ κυρίως για να μην μου γουδάρει η μητρική με τις κολλήσεις που έχει από πίσω, το γραφείο, ή για να μην υποστεί ζημιά, ας πούμε, κάτι άλλο. Το ακουμπάω πάνω εδώ, το οποίο είναι μια χαρά, ωραίο, δεν τρίβει κιόλας και είμαστε κομπλέ. Λοιπόν,
Η μητρική μας βλέπουμε ότι δεν παίρνει καν οχτάπινο, οπότε δεν πειράζει. Αν έπαιρνε απλώς θα συνδέουμε μόνο τα 4 pins, οπότε αυτό που είπα στο τροφοδοτικό πριν δεν ισχύει ότι θα βρούμε απαραίτητα οχτάπινο. Και βλέπουμε πως είναι μια αρκετά καλή μητρική με M.2, μια PCIe που δεν χρησιμοποιούμε γιατί δεν έχουμε κάρτα, 2 RAM slots, το 24πινο, USB 3, βγάζει DVI, HDMI και VGA, PS2 ports, USBs, εδώ πέρα έχει πάλι κάτι USB και το LAN port και γενικά είναι μια ok μητρική, την οποία μπορείτε να δείτε παραπάνω αν θέλετε στο group της ομάδας μας που έχει γίνει άλλωστε και το review. Πάμε λοιπόν με τον επεξεργαστή τώρα. Παίρνουμε ένα μαχαιράκι λοιπόν, κόβουμε με προσοχή την ταινία εδώ πέρα για να την ξεσφραγίσουμε. Βάζουμε το χέρι μας μέσα να τραβήξουμε. Εδώ φαίνεται ότι κάτι έχει κολλήσει και δεν μου αρέσει και τόσο πολύ αυτό. Πάλι καλά βγήκε χωρίς θέματα το κουτί. Και έχουμε λοιπόν ένα user manual και license της AMD, το οποίο δεν έχει πολύ νόημα να το διαβάσουμε γιατί τις κύριες οδηγίες, ας πούμε, για το πώς να εγκαταστήσουμε επεξεργαστή μνήμη, για αυτά το έχει το manual της μητρικής, οπότε τα αφήνουμε πιο δίπλα. Τον επεξεργαστή μας και την ψύκτρα του. Λοιπόν, ο επεξεργαστής βλέπουμε ότι έχει και αυτοκολλητάκια, άμα θέλουμε να κάνουμε το build μας έτσι πιο καγκούρικο, ας πούμε. Τον ανοίγουμε με προσοχή πάντα, να μην ξεπηδήσει, γιατί πολλές φορές αυτά ανοίγουν εντελώς εκρηκτικά και καταλήγει ο επεξεργαστής να βρεθεί κάτω από το γραφείο. Και τον βγάζουμε χαλαρά, χωρίς φόβο. Έχει πινάκια από κάτω, τα οποία μην τα φοβάστε και τώρα, δεν είναι τρελά δυνατά, αλλά ούτε και πολύ ευαίσθητα. Δηλαδή, πολλοί πιστεύουν ότι άμα τα ακουμπήσεις λίγο τα κάνεις έτσι, όπως είναι πολλές μητρικές, ας πούμε, της Intel, γιατί οι μητρικές Intel τα έχουν αυτές τα πινάκια, όχι οι επεξεργαστές. Πιστεύουν λοιπόν ότι θα λυγίσουν. Δεν είναι αυτή η περίπτωση. Αντέχουν τέλος πάντων. Δύσκολα δηλαδή θα λυγίσουν. Πρέπει να το προσπαθήσεις ή να γίνει κανένα ατύχημα. Άμα είσαι προσεκτικός και τον χειρίζεσαι normal, δεν γίνεται λοιπόν να κάνεις κάτι τέτοιο. Πάμε λοιπόν να το βάλουμε στη μητρική. Ανοίγουμε το λαμάκι αυτό που έχει τέλος πάντων το socket για να κρατάει κάτω και βλέπουμε, θα παρατηρήσουμε ότι στην πάνω αριστερή γωνία, έτσι όπως την κοιτάω εγώ τουλάχιστον, έχει κάτι σαν βελάκι στο socket εδώ πέρα. Αν παρατηρήσουμε τον επεξεργαστή, θα δούμε ότι έχει ένα κίτρινο σηματάκι εδώ πέρα, ένα βελάκι. Αυτό το βελάκι λοιπόν πρέπει να ταυτίζεται με το βελάκι εδώ πέρα. Αν βάλουμε λοιπόν να το βάλουμε πάνω, θα δούμε ότι τον άφησα και έπεσε μέσα στο socket. Δεν τον πίεσα καθόλου, κανονικά έτσι πρέπει να γίνεται, εκτός και αν είναι χρησιμοποιημένος ο επεξεργαστής και έχουν πάει τα πινάκια ούτε χιλιοστό πιο πέρα, απλώς έχουν μετακινηθεί ελαφρώς από τη θέση του, το οποίο είναι normal πράγμα, απλώς του πιέζουμε λίγο και μπαίνει. Άμα είναι καινούριος όπως είναι αυτός του κουτιού, απλώς τον αφήνουμε και εφόσον βρει τις τρύπες πρέπει να πέσει μόνος του μέσα. Ο συγκεκριμένος επεξεργαστής μάλλον έχει ξαναχρησιμοποιηθεί πιθανότατα για BIOS update, γιατί έχει κάποια σημάδια πάνω του. Δεν υπάρχει θέμα γι' αυτό, παιδιά, μην ανησυχείτε, γιατί δεν πάει να πει κάτι αυτό, οι εγγυήσεις ισχύουν κανονικά και όλα είναι κομπλέ, δεν πειράζει να έχει χρησιμοποιηθεί ο επεξεργαστής μας για BIOS update. Έχουμε λοιπόν τον επεξεργαστή εδώ. Μετά σειρά έχει η ψύκτρα. Οι ψύκτρες των Ryzen έχουν ήδη πάστα, όπως οι περισσότερες ψύκτρες, αλλά αυτή η πάστα είναι σχετικά κακής ποιότητας συνήθως και έχει το κακό ότι αν την κρατήσουμε αρκετό καιρό μπορεί να κολλήσει στον επεξεργαστή μας και όταν πάμε να την βγάλουμε να βγει μαζί και ο επεξεργαστής μας. Γι' αυτό εγώ θα κάνω κάτι αρκετά απλό. Θα την καθαρίσω με λίγο ενόπνευμα και λίγο χαρτί. Μισό να φέρω το χαρτί. Ρίχνοντας λοιπόν ενόπνευμα πάνω στην πάστα ή όποια άλλη αλκοόλη ή γενικά αλκοολικό διάλειμμα με περιεκτικότητα βέβαια πάνω από 80% θα πρότεινα,
Δουλεύουν βέβαια και κετώνες αλλά και αλδεΐδες. Εδώ ίσως να χρειαστούν παραπάνω, γιατί όπως βλέπουμε είχε αρκετά χοντρό, ας πούμε, layer πάστας και μόνο θα χρειαστώ και άλλο χαρτί. Το χαρτί, εντάξει, χαρτοπετσέτα, χαρτί κουζίνας, δεν είναι κάτι τρελό. Και εδώ παρατηρούμε την κλασική βλακεία της πάστας που βάζει η AMD. Το γεγονός ότι μαυρίζει την ψύκτρα. Να φέρουμε κι άλλο λίγο χαρτί. Αυτή η μαυρίλα της ψύκτρας δεν είναι κάτι ανησυχητικό, απλώς είναι αντιαισθητικό. Για μουρλούσα και εμένα τουλάχιστον, οι οποίοι τους ενδιαφέρει πώς μοιάζει η ψύκτρα. Λες και υπάρχει ποτέ περίπτωση να τη δεις, ξέρω εγώ. Βέβαια βλέπετε γιατί μιλάω. Λοιπόν, κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Ψάμε και λίγο για να φύγουν τυχόν κομμάτια χαρτιού που έχουν ξεπέσει, που τρίφτηκαν, ας πούμε. Και είμαστε έτοιμοι. Να βγάλω λοιπόν τη δικιά μου την πάστα, η οποία είναι η MX2 30 γραμμάρια, την οποία την προτείνω σε όλους όσους κάνουν τη δουλειά τεχνικού ή χρειάζονται να βαζοβγάζουν πάστες αρκετά, γιατί πήγα να το βάλω στη ψύκτρα. Γίνεται και αυτό βέβαια, αλλά δεν το προτείνω ιδιαίτερα. Ναι, την πήρα γύρω στα 17 ευρώ και είναι 30 γραμμάρια και έχει ίδιες επιδόσεις με την MX4. Η διαφορά τους είναι 0,1 βαθμοί, οπότε καταλαβαίνετε. Λοιπόν, πάστα βάζουμε με πολλούς τρόπους, αλλά εγώ προτιμώ κυρίως έναν. Αυτόν. Βάζουμε μία μπίλια στο κέντρο, όχι τεράστια, και ό,τι έχει μείνει στη σύριγγά μας πάμε και το πατάμε στις 4 γωνίες του επεξεργαστή. Εδώ πάλι καλά δεν έχει μείνει πολύ, αλλά άμα είχε μείνει κάποια ποσότητα, ας πούμε, αξιόλογη, θα έκανε καλύτερο spread, ας πούμε. Τώρα, αυτή η ψύκτρα βλέπουμε ότι έχει αυτά τα retention clips και κουμπώνει κατευθείαν εδώ πέρα. Υπάρχουν και ψύκτρες όμως, aftermarket, ψύκτρες των Ryzen, οι οποίες δεν χρειάζονται αυτά και πρέπει να τα βγάλουμε και χρησιμοποιούμε μόνο αυτό εδώ, το backplate του επεξεργαστή. Αν φαίνεται, αυτό εδώ πέρα μιλάω, το οποίο υπάρχει για να μην κάνει επαφή το μέταλλο της ψύκτρας με τη μητρική και βραχικυκλώσει. Έχει ένα κομμάτι πλαστικού το οποίο είναι κολλημένο, για λόγους ασφαλείας λοιπόν. Οπότε βάζουμε πάνω την ψύκτρα στον επεξεργαστή μας, να καθίσει καλά, πιέζουμε και πάμε το retention clip, το περνάμε από τη μία είναι από τα παλιά, τέλος πάντων. Αυτό έχω να το δω, παιδιά, από το AM2, να σας πω την αλήθεια, εποχές 2008, όπου ουσιαστικά πρέπει να το πας από τη μία, κατεβαίνει αυτό και μετά τραβάς από την άλλη και κουμπώνει. Έχουμε βάλει λοιπόν την ψύκτρα του επεξεργαστή και παίρνουμε το καλώδιο και το συνδέουμε στην αντίστοιχη θύρα στη μητρική, η οποία πρέπει να λέει πάνω στο PCB, αν διαβάσουμε, CPU fan ή CPU κάτι τέλος πάντων. Εδώ πέρα λέει CPU fan 1 με μικρά γράμματα. Το βάζουμε λοιπόν εδώ πέρα το τράπινο και η ψύκτρα είναι έτοιμη να λειτουργήσει. Πάμε τώρα στη RAM, η οποία είναι απλή. Παίρνουμε τη RAM μας, την ανοίγουμε. Συγκεκριμένη, από ό,τι βλέπω, έχει μια ασφάλεια, ας πούμε, να είναι κουμπωμένη. Συνήθως δεν το έχουν αυτό. Έχει και αυτό το κολλητάκι G-Skill για επιπλέον καγκουριά. Την παίρνουμε λοιπόν, βλέπουμε να ταιριάζουν οι κοπές, ας πούμε εδώ είναι ανάποδα, έτσι πρέπει να μπει κανονικά. Ανοίγουμε το πάνω, έχουμε DDR4, κανονικά στην DDR3 και πίσω έχει και κάτω κλιπάκι. DDR4 μητρικές δεν έχουν. Τη βάζουμε στους οδηγούς και πιέζουμε μέχρι να ακούσουμε τα κλακ ή το κλακ, άμα πιέζουμε και από τις δύο πλευρές ταυτόχρονα. Λοιπόν, η μητρική μας είναι έτοιμη. Τώρα λοιπόν πρέπει να περάσουμε στο κουτί πάλι. Περνάμε λοιπόν στο κουτί μας,
Φέρουμε το φανάκι που δεν είχαμε συνδέσει πριν, το συνδέουμε μια γρήγορη τώρα στο Molex. Έβγαλα λάθος Molex, δεν πειράζει. Δεν έβγαλα λάθος Molex. Έχει δύο πλευρές, έχει μία με πινάκια και έχει ένα αρσενικό και ένα θηλυκό, τέλος πάντων. Εμείς πρέπει να το συνδέσουμε με το αρσενικό. Αρκετά εύκολο. Το χώνουμε και αυτό εδώ κάτω για να μην είναι στη μέση. Παραλίγο να κάνω τη βλακεία. Τώρα θα χρειαστούμε λοιπόν το λαμάκι της μητρικής μας. Ψιλομισώ αυτές τις θήκες γιατί μετά δημιουργούν σκουπίδια και δεν μπορείς να τις κρατήσεις. Ενώ ας πούμε αυτές εδώ που κλείνουν έτσι αυτό κιόλας έχει και φερμουάρ. Πρώτη φορά το βλέπω αυτό το φερμουάρ. Είναι υπερβολικά πολύ πρακτικό γιατί μπορείς να κρατήσεις ας πούμε και μετά να έχεις όλες τις θήκες σου εδώ μέσα. Παίρνουμε λοιπόν το λαμάκι της μητρικής και το βάζουμε εδώ πέρα κάτω από αυτόν τον ανεμιστήρα, με αυτή την πλευρά να κοιτάει προς τα έξω. Μετά από αρκετή προσπάθεια λοιπόν καταφέραμε να το βάλουμε κακήν κακός, γιατί δεν πιάνεται καλά, αλλά τη δουλειά του θα την κάνει. Έχει λοιπόν το κουτί μας κάτι standoffs, είναι αυτά εδώ, κάπως έτσι πρέπει να φαίνονται μέσα, αυτά τα χρυσά, τα οποία θα κουμπίσουμε τις τρύπες για τις βίδες της μητρικής πάνω σε αυτά για να το βιδώσουμε. Τώρα μπορούμε να αρχίσουμε το βίδωμα. Το βίδωμα γίνεται ανάλογα με ποιες βίδες θέλουμε. Συνήθως χρησιμοποιούμε αυτές εδώ τις μικρές. Το βάλουμε στο κατσαβίδι μας, είναι μαγνητικό θα το δικό μου. Το build μας λοιπόν είναι σχεδόν έτοιμο. Αυτό μόνο που πρέπει να κάνουμε είναι να συνδέσουμε και αυτόν εδώ τον ανεμιστήρα στο fan header της μητρικής, το οποίο βρίσκεται εδώ πέρα, και να συνδέσουμε και το τροφοδοτικό μας. Τώρα θέλουμε το τετράπινο. Το παίρνουμε λοιπόν από πίσω και βλέπουμε ότι δεν πρόκειται να φτάσει. Και ο λόγος που δεν πρόκειται να φτάσει είναι ότι κάποιος έχει πιάσει εδώ πέρα με ένα βέλκρο. Δεν είναι βέλκρο, αλλά τα λέω βέλκρο. Αυτό εδώ το καλώδιο όλο που βγαίνει. Λοιπόν, αυτό τώρα θα το κόψουμε. Δεν προτείνω να το κάνετε με μαχαίρι, αλλά με κοφτηράκι, γιατί μπορεί να κόψετε πολύ εύκολα κάποιο καλώδιο. Παίρνουμε το κοφτηράκι μας λοιπόν, το πιάνουμε, κόβουμε την άκρη του, στο να μην κόψουμε κάποιο καλώδιο κατά λάθος, γιατί μετά υπάρχει και κίνδυνος ηλεκτροπληξίας αλλά και κίνδυνος να προκαλέσουμε βραχικύκλωμα στο τροφοδοτικό μας, πράγμα το οποίο δεν είναι ιδανικό και θα προκαλέσει μάλλον τον θάνατο του PC μας. Και πάμε, το περνάμε και ελπίζουμε να μην είναι πολύ τεντωμένο ή να μπαίνει. Τέλος πάντων, φτάνει, αλλά είναι στα όρια του. Γενικά τα καλώδια δεν κάνει να τα έχουμε στα όρια, αλλά εδώ δεν έχουμε και πολλές επιλογές με τέτοιο τροφοδοτικό. Όχι, εντάξει, έχει ακόμα λίγο. Μπορεί να δώσει, είμαστε κομπλέ. Το λιάσαμε τη συνδεσμολογία, αν και δεν το τράβηξα όλο σε βίντεο. Ουσιαστικά αυτό που κάναμε και δεν είδατε είναι να συνδέσουμε τα USB
πράγμα εύκολο. Τα front panel της μητρικής, τα οποία ελέγχουν τα λεντάκια και το power button και το reset button. Το HD audio για να μπορούμε να συνδέουμε στο μπροστινό πάνελ του κουτιού τα ηχεία μας, τα ακουστικά μας, το μικρόφωνο μας. Και απλώς το SATA, το οποίο το συνδέσαμε στο σκληρό, δεν είναι κάτι, δεν πιστεύω ότι παρουσιάζουν κάποια δυσκολία, γι' αυτό και δεν σας τα έδειξα άλλωστε. Και το build μας λοιπόν είναι έτοιμο. Κάναμε όσο καλύτερο cable management γινότανε. Έχουμε κουμπώσει το πίσω πάνελ, το έχουμε βιδώσει κιόλας και το τεστάρουμε αρχικά βάζοντάς το στο ρεύμα. Το τροφοδοτικό πέταξε σπίθες, καλό αυτό. Μόνο το κουμπί εδώ και βλέπουμε πως πατώντας το όλα ανάβουν και λειτουργούν. Βέβαια δεν το έχω συνδέσει σε οθόνη. Ο σκληρός επίσης δεν έχει Windows, αν και τον νιώθω να λειτουργεί από τους κραδασμούς. Όλα λοιπόν είναι έτοιμα. Ο επεξεργαστής ζεσταίνεται, η RAM ζεσταίνεται, άρα παίρνουν ρεύμα και τα δύο. Το build μας λοιπόν είναι έτοιμο. Σχεδόν έτοιμο. Πρέπει να κάνουμε αυτό ακόμα. Στο συγκεκριμένο κουτί θα επιστούσα λίγο την προσοχή στα panels του, εδώ πέρα τα side panels, γιατί έχει το κακό ότι θέλει λίγη δύναμη για να τα βγάλεις, τουλάχιστον αρχικά, και το κακό σε αυτό είναι ότι το κουτί δαγκώνει λίγο, δηλαδή εμένα με έκοψε στο μικρό μου το δάχτυλο σε κάποια φάση, γιατί δεν ήταν πολύ καλά φνηρισμένη, ας πούμε, η λαμαρίνα. Αυτό ήταν λοιπόν παιδιά, το μπιλντάκι μας είναι πλήρως λειτουργικό και έτοιμο και ήρθε η ώρα να σας αποχαιρετήσω. Αν σας άρεσε το βίντεο, αφήστε μας ένα like και κάντε ένα subscribe άμα θέλετε να συνεχίσετε να βλέπετε βίντεό μας. Βρείτε μας επίσης στο Facebook, όπου μπορείτε να βρείτε τα review που ανέφερα, όπως επίσης και τα build της ομάδας μας, τα οποία εξυπηρετούν κάθε budget και κάθε ανάγκη. Από εμένα, ένα μεγάλο γεια σας και αντίο και καλή σας συνέχεια.